Σπάνια στην ιστορία δύο τόσο κοσμοϊστορικά γεγονότα έχουν συμβεί το ένα μετά το άλλο, όπως συνέβη τότε. Το 1453 οι Τούρκοι όρμησαν στην Κωνσταντινούπολη, καταστρέφοντας την ελληνική αυτοκρατορία, διώχνοντας Έλληνες λόγιους, οι οποίοι μετέφεραν την ελληνική γλώσσα και τα αρχαία κείμενα στη Δύση. Και το 1454 το πρώτο χειρόγραφο εμφανίστηκε από τον πρώτο τυπογράφο στο Μάιντς. Φρέντερικ Κένιον, Βρετανός κλασικιστής, ακαδημαϊκός και λόγιος. Κεφάλαιο 36. Η άλωση της Κωνσταντινούπολης. Τα πλοία που έφτασαν με τον καπετάν Φαντανελά δυνάμωσαν το ηθικό των πολιαρκημένων. Πλέον είχαν προμήθειες, πολεμοφόδια και στρατιώτες. Τα τείχη κρατούσαν. Λίγο ακόμα και θα απελπίζονταν οι Τούρκοι. Ο Σουλτάνος όμως εξοργίστηκε. Είναι δυνατόν να περνούν οι Βυζαντινοί από τον κλειό του ναυτικού του? Για το λόγο αυτό, με ένα τολμηρό και ευφυές σχέδιο άλλαξε τα πάντα. Έβαλε τους ναύτες του να σύρουν τα καράβια στη στεριά. Έτσι, μέσα σε μία νύχτα πέρασε 70 καράβια από το Βόσπορο μέσα στο κεράτιο κόλπο, τραβώντας τα στη στεριά ένα-ένα. Η αλυσίδα πλέον δεν προστάτευε την πόλη και όλα τα περάσματα είχαν πια κλειστεί. Το θάρρος που είχαν πάρει την προηγούμενη μέρα οι Βυζαντινοί μετατράπηκε σε τρόμο όταν ξύπνησαν και είδαν 70 καράβια μέσα στο λιμάνι τους από το πουθενά. Η εξέλιξη αυτή ήταν πολύ άσχημη για τους πολιορκημένους. Τώρα έπρεπε να υπερασπιστούν και τα θαλάσσια τείχη του κεράτιου και αυτά τους είχαν προδώσει ξανά στο παρελθόν, στην τέταρτη σταυροφορία. Ο Σουλτάνος ξαναέστειλε πρεσβεία, ζητώντας την παράδοση της πόλης. Ο αυτοκράτορας αρνήθηκε και πάλι. Τα πράγματα πλέον ζόρισαν πολύ για τους Βυζαντινούς. Η πολιαρκία και οι μάχες συνεχίστηκαν και ήταν ακόμα πιο δυνατές από πριν. Οι Βυζαντινοί πλημμύρισαν τις τάφρους με νερό, πνίγοντας τους πάντες. Οι νεκροί ήταν αμέτρητοι. Η μέρα τελείωνε σιγά σιγά. Όλοι πίστευαν ότι η πόλη θα αντέξει και αυτή τη φορά. Οι μάχες συνεχίζονταν και οι συγκρούσεις των δύο στρατών ήταν πολύ σκληρές και ανελαίητες. Μια φωνή ακούστηκε στα τείχη. «Τραυματίστηκε», φωνάζουν. «Πέθανε», ακούνε κάποιοι. Ο Ιουστινιάνης, ο στρατηγός των Βυζαντινών, τραυματίζεται βαριά. Οι Βυζαντινοί απογοητεύονται. Όμως μια άλλη είδηση θα είναι η μοιραία. Από μια μικρή πόρτα στο εσωτερικό τείχος, την Κερκόπορτα, που αφέθηκε ανοιχτή, μπήκαν οι Τούρκοι. Σκότωσαν τους υπερασπιστές και άνοιξαν τις πύλες. Οι Τούρκοι ήταν μέσα στην πόλη. Μάχες σκληρές σώμα με σώμα έγιναν εκεί και στο υπόλοιπο τείχος. Όμως η θάλασσα των εχθρών ήταν ασταμάτητη και χωρίς τέλος. Ο ίδιος ο αυτοκράτορας ρίχτηκε στη μάχη με τη σωματοφυλακή του. Ενάντια σε ένα τέτοιον εχθρό δεν μπορούσε να υπάρξει νίκη. Και έτσι πέθανε στη μάχη ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, ο τελευταίος αυτοκράτορας. Λένε ότι πριν πεθάνει ένας άγγελος τον πήρε και τον έκρυψε σε μια σπηλιά κάτω από την πόλη. Τον έκανε μάρμαρο και προφήτευσε ότι θα ξαναζωντανέψει όταν η πόλη πάρθει πάλι πίσω. Και έτσι τελείωσε η αυτοκρατορία των Ρωμαίων, που ξεκίνησε το 140 π.Χ. με τον Οκταβιανό, τον πρώτο αυτοκράτορα. Κράτησε 1500 χρόνια, πολεμώντας ασταμάτητα για την επιβίωσή της, όταν όλα τα άλλα κράτη κατέρεαν. Η πόλη χτίστηκε από έναν Κωνσταντίνο και στα χέρια ενός Κωνσταντίνου χάθηκε. Και η πόλη, αφού λαιλατήθηκε για 3 ημέρες, έγινε η πρωτεύουσα των Οθωμανών.
και η σημαία της, η ημισέλινος με το αστέρι, θα γινόταν το σύμβολό τους και την θέση του Βυζαντίου θα έπαιρνε η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η νύχτα που έπεφτε εκείνη την ημέρα θα διαρκούσε χρόνια αμέτρητα. Από τα παραθύρια τους οι Βυζαντινοί περίμεναν και αγνάντευαν σωτηρία από την Δύση, την οποία οι ίδιοι απέρριπταν, βοήθεια που δεν ήρθε ποτέ. Όμως, ενάντια στη δύναμη που είχε υψωθεί από την Ανατολή, καμία νίκη δεν μπορούσε να υπάρξει πια με τα όπλα. Και έτσι, όσοι γλίτωσαν, πήραν τα καράβια και έφτασαν στη Δύση και μαζί τους κουβάλισαν τα βιβλία, τις γνώσεις και τον πολιτισμό τους. Και από εκείνους η Δύση ξαναγνώρισε ιδέες, αρχαίες που είχε ξεχάσει από καιρό, και το φως που έσβηνε στην Ανατολή μεταφέρθηκε στη Δύση. Και έτσι τελείωσε η εποχή των Ιππωτών και ο Μεσαίωνας, και έτσι άρχισε η εποχή του Μπαρουτιού και η Αναγέννηση. Και εκείνοι οι σύντροφοί τους, εκείνοι που έμειναν πίσω, εκείνοι που το πλοίο δεν πρόλαβαν και υποτελείς των Οθωμανών έγιναν, για 400 χρόνια θα τους κλάβωναν, θα τους καταπίεζαν, με τη βία θα τους έπαιρναν από τις οικογένειές τους. Την δόξα των Ρωμαίων και των Βυζαντινών που κάποτε διαφέντευαν τη γη αυτή, την γλώσσα των Ελλήνων που κάποτε μιλούσαν ως τα πέρατα της θάλασσας, την κοινή τους πίστη στο δικό τους Θεό. Δεν τη λησμόνησαν, δεν την ξέχασαν, σαν να ήταν ένα όνειρο που πέρασε. Πολλές φορές προσπάθησαν να ξεσηκωθούν, να αποδράσουν, να απελευθερωθούν. Όμως, ενάντια στη δύναμη που είχε υψωθεί από την Ανατολή, καμία νίκη δεν μπορούσε να υπάρξει πια με τα όπλα. Ώσπου, 400 χρόνια μετά, το 1821, ένας μικρός λαός αποφάσισε να πολεμήσει για την ελευθερία του, για ακόμη μία φορά. Και αυτή την ιστορία θα σου πω. Όχι όμως ακόμα.